Oh
Πάντα τα έθνη συνήθισαν άμα και συναντήσονται άπαντες εξ αυτών. Τις αναγγελεί ταύτα, ή τα εξ αρχής της αποσταβείς ημίν, αγαγέτωσαν τους μάρτυρες αυτών και δικαιωθήτωσαν, και υπάτωσαν αληθή. Γίνεστε μη μάρτυρες και εγώ μάρτυρης, λέγει Κύριος ο Θεός, και ο πες μου όνεξεν εξάμην, ή να γνώτε και πιστεύσετε και συνείτε ότι εγώ είμαι. Έμπροσθεν μου και γένετο άλλος Θεός, και μετεμέουγεστε. Εγώ ο Θεός που και στην πάρεξη μου ο σώζω. Εγώ ανήγγυλα και έσωσα, ονείδησα και ούκεν ημίν αλότριος. Ημείς εμεί μάρτυρες και εγώ Κύριος ο Θεός. Έτσι απαρχής εγώ ημίν, και ούκ έστειν ο εκ των χειρών μου εξαιρούμενος. Ποιήσω και τις αποστρέψει αυτό, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, ο λυτρούμενος ημάς, ο Άγιος Ισραήλ. Ήκουμε πάντες εξ όλης ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών ήκουμε. Κύριε Παντοκράτορο, Θεός των Πατέρων ημών, Θεόμεθα σε πάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, Θεόμεθα σε πάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών, Αλεξίων. Των αδελφών ημών, των ιερέων, ιεροδονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών, αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ευθυδερούμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτίων, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη και ενωρία ταύτη, των εμικρόπων συνδρομητών και αφιερωτών, της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ευθυδερούμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου, και υπέρ πάντων των προαναποψαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε ποσκηνέμων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέτων ναό τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, το απεδεχομένου του παρασουμένα και πλούσιον έλεον. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος, Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα αναπέμπουμε, στο Πατρί και το Υιό και το Άγιο